Να ξεκινήσουμε έτσι. Και εμένα μαζί. Να πούμε παρακαλώ πολύ. Όποιος πειράζει τον κύριο Ευαγγελόπουλο είναι εχθρός μου, να το ξέρετε. Που είχε την προηγούμενη κόντρα, θυμόσαστε που είχε δει στον Αζόπολο. Για μένα αυτό το άτομο δεν υπάρχει. Η αιτία να λιποθυμήσει ο κ. Ευαγγελόπουλος. Θέλετε την πλερέζα μου. Πηγαίνει δικαστικά τον κύριο Ευαγγελόπουλο και του απαγορεύει να τραγουδάει τα τραγούδια της. Δεν έχω πει κάτι τραγούδι της. Η ίδια ισχυρίζεται και στο εξώδικο το οποίο έχει βγει ότι απαγορεύει να τραγουδάσει. Μ' αρέσει το σεξ, πολύ ευχαρίστω. Και την ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που κάνει, κυρία Καμπούρη μου, διότι εμένα με μάθανε κάποια πράγματα η οικογένειά μου. Να σας απαντήσω τώρα. Να ολοκληρώσω, κύριε Βαγγελόπουλε. Η οικογένειά μου έμαθε. Δεν μπορείς να τραγουδάς εθνικούς ύμνους και θοδωράκηδες και μ' αρέσει το σεξ. Την ευχαριστώ πολύ που το κάνει, διότι μου βάζει μυαλό ότι όταν μιλάς και τραγουδάς ποίηση δεν μπορείς να τραγουδάς και μ' αρέσει το σεξ. Και επίσης. Πολύ ευχαρίστως το βγάζω και δεν το θέλω ούτε να το ξαναπώ. Θα κόψει και την κυκλοφορία του CD σου λέει. Δεν το CD βγαίνει σε άλλη εταιρεία και το μ' αρέσει το σεξ έχει κοπεί. Κύριε Κανδέλη, καλημέρα σας. Γεια σας. Για πείτε μας λίγο, τι ακριβώς γίνεται. Γίνεται μετά από αυτά τα λόγια που μου είπε τότε εκείνη τη μέρα. Και του είπες. Λίγο να ανοίξει, δεν ακούω. Για μίλησε. Λίγο να ανοίξει. Εδώ η κυρία Σέντ. Δεν σας ακούω καλά. Τζεσάντ. Όχι, λέει και του είπες. Ποια το είπε αυτό. Η κυρία Τζεσάντ. Εγώ το είπα. Συγγνώμη, κυρία Μαρία Αβρακοδιανάκη. Ποια είναι αυτή η μελαχρινή. Αυτιά. Που έκανε το Δράκουλα. Όχι. Καλά, είσαι εκτός. Πάμε παρακάτω. Κατάλαβα, η συμπεριφορά και εσένα είναι ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα. Τι θες να σου απαντήσω. Θα μου πείτε παρακαλώ πολύ για το εξώδικο και που απαγορεύεται νομικά στον Ευαγγελόπουλο να τραγουδάτε τα τραγούδια σας. Ναι, λοιπόν, από τη στιγμή που εκείνος μου είπε να βγάλω καρκίνο, να στραβωθώ, να μην πάω καλά στο μαγαζί, να χάσω τους γονείς μου, τον έναν τον έχω χάσει ήδη. Εγώ γιατί θα πρέπει να είμαι καλή, να γίνω κι εγώ λοιπόν σαν αυτόν τα και χειρότερη έρχονται, και να είμαστε το ίδιο. Τα χειρότερα έρχονται. Τα χειρότερα άμα έρχονται θα τα δούμε. Τα χειρότερα έρχονται. Πάντως ξέρω ότι κάνεις δεν ευθύνομαι εγώ που θα έχω τα χειρότερα, γιατί με το αυτό δεν πρέπει να πανηγυρίσει. Τι είπατε. Ξέρω αυτά. Τι είπατε, δεν άκουσα καλά. Πάει στα νεκροταφεία και μαζεύει χώματα και κάνει μαγείες. Και είναι και νεκρόφιλος. Τι λέει, ποιος τα κάνει αυτά. Για την άλλη κυρία μου, για να το γράψετε για να γίνει μήνυση. Γράψτε να γίνει μήνυση. Να πάμε και εδώ παγόρευση στην Παναγιά του Χάρου, κάτω από το σπίτι μου που την κάνανε και δώρο. Εδώ δεν σταματάει τώρα, αυτό περίμενα εγώ να πεις. Αυτό περίμενα, αυτά τα στοιχεία μαζεύω εγώ τώρα. Πες. Δρεπάνια, τι είναι αυτά που λέτε κύριε Κανδέλη. Η Παναγιά με τα δρεπάνια και του Χάρου την ήξερες, Φίλιππε. Επίσημη από την Εκκλησία, η Παναγία του Χάρου. Την ήξερες εσύ, γιατί εγώ τώρα την έμαθα. Ποιος το λέει αυτό. Να βγει ο Αρχιεπίσκοπος να μας το πει. Ναι, αλλά εσύ για να ξέρεις την Παναγιά του Χάρου, με το Χάρο θα έχεις πολλές. Θέλω την Παναγία του Χάρου γιατί έχω θάψει τον πατέρα μου και πάρα πολλούς συγγενείς μου. Να μην τη δεις μπροστά σου, εύχομαι την Παναγία του Χάρου κι εσύ. Πάλι καλά που είναι και γιατί την έχεις δει βέβαια, έχασε τον πατέρα σου πριν λίγο καιρό. Ναι. Και πρέπει να τον βουλώσει να μιλάς για την Παναγία, για την Αγία Μητέρα. Και βεβαίως έχω ιδρύσει εκκλησία στο σπίτι μου με την Παναγία του Χάρου, ολόκληρη δωμάτιο για τη χάρη της. Εγώ προτιμώ την Παναγία έχω με το θρησκεία, εγώ δεν είμαι μάρτυρος του Ιεχωβά όπως ήταν οι παππούδες σου. Δεν πειράζει. Το κατάλαβες κυρία μου. Εγώ το θέλω, δεν είμαι Ιεχωβάς. Άμα θες να μάθεις, αφού θες το είμαι Ορθόδοξος, δεν είμαι Ιεχωβάς, εγώ πρόσεξε. Λοιπόν, μην μπερδεύουμε τα δόγματα. Υπάρχει ανεξεφρυσκεία και ο καθένας μπορεί να πιστεύει όπου θέλει. Εγώ λοιπόν επειδή είμαι Ορθόδοξος πιστεύω στην Παναγία και στην Παναγία του Χάρου και στην Παναγία τη Δεξιοκρατούσα και σε όλες τις Παναγίες. Ο κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα να πιστεύει που θέλει κύριε Ευαγγελόπουλε. Όχι, εγώ για τους παππούδες μου νιώθω πολύ μεγάλη περηφάνεια και η Ιεχωβάς είναι το όνομα του Θεού. Η Ιεχωβάς είναι το όνομα του Θεού για όλες τις γραφές. Δεν θα μπω τώρα σε θρησκευτική κουβέντα και ο καθένας. Ο καθένας πιστεύει όπου θέλει, είναι θέμα δικό του και δικαίωμά του συνταγματικά κατοχυρωμένο. Δεν μας αφορά. Οι παππούδες μου πεθαμένουν 20 χρόνια. Δεν με αφορά. Ξέρω εγώ τι θέλει τώρα από μένα. Εγώ τι θέλω από κύριε, κύριε βγαίνει στα κανάλια. Εγώ τι θέλω από κύριε. Εγώ ποια κανάλια βγαίνω. Εδώ που βγήκες τώρα τι θέλεις. Εγώ σε ενοχλώ ή εσύ βγαίνεις. Όχι εσύ την άλλη φορά. Κυρία μου, δεν θέλω να σε ξέρω. Στο είδα το κάνω στην τηλεόραση, σου εξήγησα. Η τελευταία φορά που σε είδα σε αυτό το στούντιο και μετά έπεσα ξερός. Δεν θέλω να ξαναδώ όσο ζω face to face, ποτέ. Τι λέτε κύριε Κανδέλη. Δεν θέλω να ξαναπεί το τραγούδι μου, να μην ακουστεί ξανά στο ραδιόφωνο. Δεν το θέλω, δεν χρειάζεται να την τραγούδια. Δεν μπορώ να τραγουδάω το Θοδωράκι και να τραγουδάω και το σεξ. Σε ποιο ραδιόφωνο. Αλλά εντάξει. Εγώ αν ήμουν ο Θοδωράκης θα πάτε να βρείτε το ραδιόφωνο κυρία μου που παίζει και να τα απαγορεύσετε. Εγώ τι φταίω.
Όχι, εγώ θα το έβγαλα ένα CD το οποίο το πήρα τα ραδιόφωνα. Θα το σταματήσεις, το απαγορεύω εγώ. Είμαι συντέτης και υπουργός και δεν θα το ξαναπείς. Αυτό θα το δούμε. Ο κύριος Σεμελάκης θα πει κάτι. Όχι, κάτι θα πει ο κύριος Σεμελάκης. Όχι, δεν τον αφήνω. Εμένα. Θυμάμαι πάντως εκείνη τη βραδιά, τη μοιραία που έγινε ο καυγάς και τα λοιπά. Είχα ρωτήσει εγώ για αυτό το τραγούδι και φάνηκε η ερώτησή μου πολύ άκυρη τότε. Τώρα σας παρακαλώ. Και ρώτησα και λέω τι θα γίνει με αυτό το τραγούδι. Σιγά το τραγούδι τελικά. Λες και μου μιλάτε για τη συμφωνία του Μπετόβεν, κύριε Θεμελάκη μου. Σας παρακαλώ. Όχι, απλά επειδή τότε φάνηκε άκυρη η ερώτησή μου. Και θυμάμαι είπε κύριε Κρενδέλη, όχι θα τον αφήσω να το λέει. Γιατί ό,τι δίνω δεν το παίρνω πίσω. Ο κύριος Σεμελάκης πρέπει να ρωτήσει ότι είστε ψεύτρα, κύριε Κρενδέλη. Και τι άλλα λέγατε τότε και άλλα λέτε τώρα. Άλλο αυτό κι άλλο είναι ψεύτερα. Τα λες, τι λες, ψέματα λες. Αυτό σημαίνει. Θέλω να πω από τότε κυρία Κρενδέλη μεσολάβησε κάτι, άλλαξε κάτι. Σε μένα μιλάτε. Ο Μπάμπης Σεμελάκης μιλεί για σας λέει ψεύτρα, κυρία μου. Δεν την είπα ψεύτρα. Και άλλα λέγατε τότε και άλλα λέτε τώρα. Όχι, ρωτάω εάν άλλαξε κάτι από εκείνο το βράδυ. Γιατί μετά τον καυγά που σας ρώτησα στον αέρα, τι θα γίνει τελικά με αυτό το τραγούδι. Άλλαξε. Θέλω να γίνω κακιά άλλαξε κάτι που δεν το γνωρίζουμε. Θα πάει κυρία να βρείτε τα ραδιόφωνα του 107,8. Ποιος τον έχει το Star FM, να πηγαίνετε βρείτε τους, κόφτε τα τραγούδια, το δικό σας μάλλον γιατί το Θοδωράκι δεν κόβω, δεν είναι από τον δικηγόρο μου, χριστουγεννιάτικο δώρο, και αν ξανά το ξαναπαίξει ραδιόφωνο δεν είναι δικό μου το ραδιόφωνο και δεν με αφορά, το παίξει όλος ο κόσμος. Θα πάτε στα δικαστήρια λέτε, κύριε Κρενδέλη. Και θα πληρώνει κάθε φορά που θα το θα πάω στα δικαστήρια και θα τις πάρω τα σπίτια που υποδήμιζε εδώ μέσα. Ζαμάν φου. Και απάνω τούρλα. Κύριε Ευαγγελόπουλε, έχω τόσα πολλά που δεν με νοιάζει. Μισό λεπτάκι. Δεν θέλω αυτό το τραγούδι εγώ. Κυρία Κρενδέλη, επίσης λέγατε ότι φοβόσαστε τις κατάρρες του Ευαγγελόπουλου και κλείσατε, φύγατε το μαγαζί που είχατε. Έφυγα, ναι. Πού πήγε, αφού δεν πάτε για κόσμος που να φύγει, έφυγε. Έφυγα γιατί καταρχήν είχα πάρα πολλές προτάσεις για εξτρά. Και λέω για ποιο λόγο να κάτσω εγώ τώρα. Σε ένα μαγαζί που το καταράξει και αυτό, να μην πω, λοιπόν, ο οποίος μου έδωσε τόσες κατάρες που πώς να πάω εγώ καλά. Το φοβάμαι, τον τρέμω. Είναι άγιο. Τον τρέμω το σώμα του. Το φοβόσαστε. Στις κατάρες, γιατί αλλού δεν μπορεί να με αντιμετωπίσει. Τις κατάρες όμως ξέρω τι κάνει. Πάντα ξέρετε κυρία μου ότι έχω μεγάλη από το Θεό. Τι κάνει κυρία μου. Έχω μεγάλη, είπατε ότι κάνω μαγεία και αυτό είναι, θα κληθείτε να το αποδείξετε στο δικαστήριο. Ότι παίρνω χώματα από τα νεκροταφεία. Αυτό θα κληθείτε να το αποδείξετε. Γιατί αυτά όλα τα πράγματα κάποια στιγμή ξεχυλίσανε και από εδώ και πέρα θα έχεις με τη γιαγιά μου να κάνεις, όχι μαζί μου, η γιαγιά μου έχει την ξεσηκωμένη. Δεύτερο και σημαντικότερο. Πρόσεξε γιατί έχω το Θεό για την προστασία από το κεφάλι μου, γιατί έχω γεννηθεί πρωτοχρονιά εγώ. Και όποιος με έχει πειράξει αδίκως, δύο πεθάνε και μια τρελάθηκε. Ελπίζω να μην γυρίσετε η τρίτη που πέθανε ξαφνικά από κάποια όρθια. Θέλω να κλείσει τώρα. Με συγχωρείτε πολύ κυρία μου. Αυτά που λέει λέω. Προς Θεού, αλήθεια αυτό. Όποιος με πειράζει κάτι παθαίνει. Να το πάρει το τραγούδι της. Δεν το θέλω κυρία μου. Δεν γίνεται να τραγουδάει ένα εθνικό ύμνο και το τραγούδι σου. Καλά κάνεις και το λες, μπράβο σου. Έχεις δίκιο που μου απαγορεύεις να λέω ένα τέτοιο κακούργημα. Και χαίρομαι που είσαι τέτοια αυστηρή, διότι εσύ με διδάσκεις τον δρόμο του ήθους. Λοιπόν, κράτα λοιπόν το σεξ για σένα και για αυτή που το είχε πει πρώτη. Γιατί εμένα δεν μ' αρέσει το σεξ, μ' αρέσει η Παναγία, μ' αρέσουν τα τραγούδια που έχουν πολεμική πράγμα και αξίες. Και δεν θα τραγουδήσω την υπερμάχο, δεν μπορώ να τραγουδήσω την υπερμάχο και μ' αρέσει το σεξ. Ποιος θα γαυγίσει κυρία? Ναι καλά κάνω και γαυγίζω. Αφού γαυγίζει αυτή να μιλήσει κανένας. Βέβαια, μια και εσύ έκανες εγχείρηση γεωφυροειδή τώρα και τραγουδάς τη Μαντόνα γίνηκες, εμείς γαυγίζομαι. Ντόπερμαν, λοιπόν, έπρεπε να είναι το Σάββατο που τόλμησες να δείξεις πώς τραγουδάνε στη Λαύρου. Το ένα μπάζω στο άλλο. Αλλά δεν ήμουν εκεί. Δεν ήμουν εκεί. Κατάλαβες. Το γέλιο που έκανα. Το ένα μπάζω στο άλλο μπάζω πώς θα τραγουδάει έδειχνε. Τι είπες? Δεν θέλει να συνεχίσει. Παιδιά, κάνε μια χάρη. Μπορεί να φέρει κάποιος το παλιτό. Το παλτό μου παρακαλώ πολύ. Τα δικά της πράγματα δεν θέλω άλλο αυτή η γυναίκα, δεν με διαφύγει. Ξέρω που δεν με θέλω, γι' αυτό δεν θέλω να σε ακούω κυρία μου, δεν δικαίωμά μου. Πού να μας την κάνεις, δεν δικάζω που δεν έχεις να πεις τίποτα δικό σου. Από ένα Ευαγγελόπουλο ζεις, γύρω από μένα γυρίζεις. Τι είπα, τι έκανα, τι δεν έκανα, αυτή είναι η ζωή σου όλη. Μάλιστα. Εντάξει. Μάθε λοιπόν μια συμβουλή, να μάθει ο κόσμος να γυρίζει γύρω από σένα. Όχι εσύ να γυρίζεις γύρω από τους άλλους.
Και το τραγούδι σου βεβαίως. Δεν το θέλουμε. Το δίνετε πίσω. Όχι, δεν θα ξαναπώ, δεν με τιμάτε. Μπράβο της που το λέει. Μισό λεπτό, λέτε κυρία Καρδέλη. Την ευχαριστώ με διόρθωση. Πάμε να δούμε λίγο τη Αλίκης, λίγο μια που πιάσει την κουβέντα λίγο. Την ευχαριστώ. Όχι, δεν την βάλει την Καρδέλη. Δεν θα φύγει από τη ζήτηση, είπε το τραγούδι της, θα απεχωρήσει και θα κάνουμε τη δουλειά μας μόνοι μας. Ιδάλλως, άντε με να φύγω. Ο Καπούρη πει το τραβά στο σκηνή και είναι έτοιμο να σπάσει. Να πάει κυρία Σπίτι. Από το τηλέφωνο δεν μπορεί. Βγάζω τηλέφωνο. Θα το βλέπει το ίδιο. Συμφωνήσαμε να μην έρχεται εδώ. Αν θέλει να έρθει, θα φύγω εγώ. Ποιο συμφώνησε? Εμείς Ποιο συμφώνησε? Είπαμε ότι αν θέλει η κυρία. Ναι, εγώ και σου είπα ότι αν θέλει η κυρία Καρδέλη να έρχεται, δεν θέλω να είμαι παρόν εγώ. Τι μου την βγάζει να μιλάω μαζί της. Δεν θέλω να μιλήσω μαζί της. Τελείωσε. Να σου πω κάτι. Δεν θέλω κυρία μου να μιλάω μαζί της. Το δικαίωμά μου δεν είναι. Να πηγαίνεις εσύ γιατί έχεις ανάγκη την κάμερα. Εγώ δεν την έχω ανάγκη την κάμερα. Κατάλαβες. Εσύ δεν έχεις πουθενά άλλο να πας. Τη δουλειά σου όπως ξέρεις εσύ. Τη δουλειά μου κοιτάω. Και σου είπα προηγουμένως, γιατί δεν με θες. Δεν το θέλω το σεξ. Πάρε το στο δίνω το τραγούδι σου. Για ποιο λόγο έτσι? Το επιστρέφω. Δεν σε θέλει. Δεν τη θέλω. Γιατί δεν μπορεί να με αντιμετωπίσει. Σε φοβάται? Ναι, αμέ, ειδικά εσένα πολύ. Φυσικά μπορεί να με αντιμετωπίσει. Αν ήμουν εγώ εκεί κυρία μου, δεν σε γουστάρω με το ζόρι να κάνω. Δεν σε γουστάρω. Δεν θα σταματήσει. Παντρεμένος μαζί σου είμαι, δεν σε γουστάρω. Δεν θα σταματήσει λίγο. Δεν σε γουστάρω. Λοιπόν, αμοιβαία τα αισθήματα μωρό μου. Σταμάτης γονίδης. Να σε καλά, δεν σε γουστάρω. Τέλος. Ναι. Λοιπόν, το περασμένο Σάββατο, αν ήμουν εγώ εκεί, θα τολμούσες να πεις στη Λαύρου πώς θα τραγουδάει? Ξαναμανά. Θα τολμούσες? Πώς θα τολμούσες? Αφού δεν πατάς πουθενά. Είσαι εκτός από παντού. Από μουσική, από μελωδία, από παντού. Είσαι έξω από την Αθήνα και έξω από την Ελλάδα. Πώς θα τολμούσες? Μα τι είναι αυτά? Δηλαδή θα φοβηθούμε να τις μιλήσουμε για τη Βέρα Λαύρου? Αρκετά μας τα έκανε την περασμένη εβδομάδα. Την προπερασμένη μάλλον. Δηλαδή θα την ακούμε τώρα από το τηλέφωνο. Δεν την έχουμε, δεν την βάλουμε από το τηλέφωνο. Κύριε Καρδέλη, ακούτε? Δεν με ενδιαφέρει. Τι λέει η κοπελίτσα, δεν την ξέρω και δεν με ενδιαφέρει. Σας ξέρει κυρία μας που είστε χειρηματίας και κατάστε 500 σεκουριτάδες. Ξέρουμε, εντάξει. Είστε η μόνη πρόεδρος στην Ελλάδα, σας ξέρει εσάς. Ξέρουμε την τραγουδίστρια, το Θεό. Ναι, πρέπει να ακούμε όλο το Θεό. Ποια είναι η κυρία Μαρία, δεν την ξέρω, τη μάθω. Είναι η κυρία που καθόταν δίπλα σας την προηγούμενη φορά με την εταιρεία Perfect Security. Την κυρία αυτή δεν θέλω να μιλήσω γιατί δεν μπορεί να μιλάει καλλιτεχνικά κάποιος άνθρωπος ο οποίος δεν έχει σχέση. Είναι άσχητη, εννοείται καλλιτεχνικά, αυτό σας λέει. Δεν μπορεί να έχει άποψη. Τα αυτιά σας όμως μπορούν. Τα αυτιά μου αυτό που ακούνε όμως μπορούν να το πούνε, έτσι. Ναι, μπορούν να το πούνε πια σου αυτά που ακούνε. Είσαι μια συμπαθέστατη κυρία, να έχεις καλή χρονιά, να έχεις καλές γιορτές. Δεν θέλω να έρθω σε διαξυφισμό μαζί σου, γλυκιά μου, πειράζει? Όχι, ούτε εγώ θέλω, αλλά δεν μπορώ να ακούω αυτά που λέγονται εδώ πέρα. Δεν μπορείς να ακούς δηλαδή. Εντάξει, ακούω ορισμένα πράγματα που δεν θέλουμε. Τελείως, δεν γουστάρω. Πάρ' το τραγούδι σου, το δίνω, δεν το θέλουμε το τραγούδι σου. Και η γιαγιά μου δεν ήταν σύμφωνα αυτό το τραγούδι γιατί μου φώναζε. Πάρ' το τραγουδάκι σου, πες το εσύ. Να το πει και η κυρία Ιάννα που το λέει και έχει τα προσόντα να το πει γιατί εγώ δεν έχω το σώμα αυτό. Να βγάζω έξω τίποτα να δείχνω. Και άσε μένα να τραγουδάω ντυμένο σε καλόγρια. Ναι. Πείτε κυρία μου για να κλείσουμε. Κυρία Καρδέλη, κάτι τελευταίο να κλείσω. Κάτι τελευταίο. Χαίρομαι πάρα πολύ που ο Εθνικός Σταρ θα είναι εκεί στην εκπομπή σας, που απέτησε να μην είμαι εγώ γιατί με φοβάται και χαίρομαι που είμαι η μόνη στην Αθήνα που την τρέμει και καλά κάνει. Αυτά, καλές γιορτές, φιλάκια. Να είστε καλά, Καρδέλη, γεια σου. Αυτά, κύριε Καρδέλη. Πάμε λοιπόν τώρα. Στο δώσαμε λοιπόν το τραγούδι, να ησυχάσουμε, να μην έχουμε πια καμία διαμάχη. Το καλό, καλές γιορτές.